Φεβρουάριος, ο μήνας της γιορτής μας, ο μήνας που γιορτάζει ο Άγιος Παρθένιος, ο μήνας που εμείς εδώ τιμούμε, δοξάζουμε, ευχαριστούμε και γιορτάζουμε τον Άγιό μας. Και εσείς όμως από εκεί γιορτάζετε το δικό σας Άγιο, τον Άγιο που σας προστατεύει, που σας βοηθά, που σας ενδυναμώνει και που σας στηρίζει σε όλα τα δύσκολα. 4 χρόνια τώρα προσπαθήσαμε εδώ με 1000 τρόπους και με πολύ κόπο να φτιάξουμε αυτόν τον όμορφο ναό, αυτόν τον ναό τον οποίο εσείς φτιάξατε, τον οποίο εσείς αναζωογονήσατε, εσείς κρατάτε όρθιο, και να στεγάσουμε τον Άγιο Παρθένιο. Τον Άγιο προστάτη των καρκινοπαθών, τον Άγιο προστάτη, τον Άγιο Ιατρό, τους Αγίους Ιατρούς, γιατί εκτός από του Αγίου Παρθενίου είναι και των Αγίων Πάντων Ιατρών, και είναι μεγάλη μας τιμή που βρίσκεται μέσα στο κέντρο της Αθήνας, εδώ στα κάτω Πατήσια. Ξεκινάμε λοιπόν τις εορταστικές δηλώσεις για το 15ήμερο το εορταστικό του Αγίου Παρθενίου, το οποίο αρχίζει στις 6 του μήνα, την Τρίτη, 6 του μήνα, και θα τελειώσουμε στις 20 του μήνα. Παρακαλώ λοιπόν όλους σας, όσοι θέλετε να προσφέρετε και να βοηθήσετε στο στολισμό για τη γιορτή του Αγίου, μπορείτε να επικοινωνήσετε το τηλέφωνο 6989 460 989. Επίσης, σε εσάς τους αδελφούς μας στο εξωτερικό, θέλω να σας πω και να σας υπενθυμίσω, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να σας κάνουμε αρτοκλασία. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, να στείλετε τα ονόματα. Στείλτε τα ονόματά σας να μνημονεύονται. Καθημερινά θα τελούνται θείες λειτουργίες και παρακλήσεις μπροστά από το λείψανο του Αγίου. Καθημερινά θα έχουμε τον αγιασμό με το λείψανο του Αγίου, θα έχουμε το ευχέλαιο του Αγίου Παρθενίου που γίνεται μία φορά το χρόνο, ο αγιασμός του Αγίου Παρθενίου επίσης μία φορά το χρόνο, και όλες αυτές οι εκκλησιαστικές ακολουθίες γίνονται μία φορά το χρόνο 15 ημέρες. Αυτές τις 15 ημέρες λοιπόν να είστε εδώ, να έρθετε στην Αθήνα, να προσκυνήσετε το λείψανο και τη θαυματουργή εικόνα του Αγίου, να προσευχηθείτε στον Άγιο και να δώσουμε έτσι και μία όθηση ακόμα να φτιάξουμε περισσότερα πράγματα, γιατί ξέρετε το φτιάξιμο σε μία εκκλησία δεν τελειώνει ποτέ, και αυτή εδώ την εκκλησία πρέπει να την κρατήσουμε ζωντανή με κάθε τρόπο. Επίσης, να σας ενημερώσω ότι την παραμονή της γιορτής του Αγίου, δηλαδή στις 19 Φεβρουαρίου με το παλαιό ημερολόγιο, θα αναχτούν όλα τα καντήλια. Τα καντήλια επάνω που είναι τα τάματά σας ανάβονται 2 φορές το χρόνο. Μία τη Μεγάλη Πέμπτη και η άλλη την παραμονή της εορτής του Αγίου. Αυτό λοιπόν είναι και αυτό ένα από τα δικά σας τα μελήματα και πρέπει να φροντίσετε γι' αυτό. Να φροντίσετε λοιπόν για το άνομα των καντιλιών του Αγίου Παρθενίου, να φροντίσετε για τις αρτοκλασίες, να φροντίσετε για τα ονόματα, να φροντίσετε για τα πάντα. Εσείς ξέρετε, η έκθεσή μας είναι εδώ, να ενδυναμώσετε. Θέλετε λαμπάδα, θέλετε κεράκι, θέλετε ό,τι θέλετε, εδώ πέρα εσείς θα το κρίνετε. Ο Άγιος δεν ζητάει, όμως πρέπει να ξέρετε ότι μια εκκλησία πρέπει να ζει αυτόνομα και να ανήκει στο λαό της. Να ανήκει στο Θεό και στο λαό. Να είστε καλά, να είστε ευλογημένοι. Σας περιμένω όλους μαζί να γιορτάσουμε και να δοξολογήσουμε τον Άγιο Παρθένιο. 19 Φεβρουαρίου, μην ξεχνάτε, είναι η ημέρα της λιτανίας του Αγίου μας. Λιτανεύουμε λοιπόν τον Άγιό μας εδώ στους μεγάλους δρόμους της Αθήνας, εδώ στα κάτω Πατήσια. Να έρθετε και να λαμπρύνετε με την παρουσία σας τον Ιερό Ναό. Επίσης θα σας πω, για όσους θέλουν να προσφέρουν, ότι κάθε χρόνο προς τιμή του Αγίου Παρθενίου φτιάχνουμε το γεύμα και μοιράζουμε σε όλο τον κόσμο φαγητό, συνήθως ψάρι, λόγω της ιδιότητας του Αγίου, ο οποίος ήταν ψαράς. Όμως, φέτος είπαμε να το κάνουμε πιο στοχευμένα και λόγω της μεγάλης ανάγκης που είδαμε στις γιορτές που πήγαμε και μοιράσαμε τα γεύματα αγάπης, είπαμε λοιπόν το γεύμα αυτό να μην το κάνουμε εδώ πέρα και το γεύμα αυτό να γίνει έξω σε μία πλατεία και να πάει σε ανθρώπους οι οποίοι το έχουν πραγματικά ανάγκη. Όποιος από εσάς θέλει να συμβάλλει σε αυτό το γεύμα, επίσης μπορεί να επικοινωνήσει. Για ό,τι θέλετε λοιπόν, αρτοκλασίες, λαμπάδες, τάματα και ό,τι άλλο εσείς θέλετε και τα ονόματα, επικοινωνήστε στο τηλέφωνο 6989 460 989, καθώς επίσης και από κάτω στις λεπτομέρειες γράφονται τα πάντα και οι τρόποι με τους οποίους μπορείτε να στηρίξετε το έργο μας. Να είστε καλά, να είστε ευλογημένοι, βοήθειά μας ο Άγιος Παρθένιος, με το καλό να εορτάσουμε.